κορίτσι μου. Μαμά. Αγάπη μου, τι είπατε. Έλα, πέρασε. Απλώς είναι ένα παράξενο όνειρο και ήθελα λίγο να το συζητήσουμε. Ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς έφυγε νωρίς για τη δουλειά. Για πες μου, τι όνειρο. Γίνεται κάτι με τη δουλειά που σου ανησυχεί. Όχι, τίποτα τέτοιο. Ξύπνησα το πρωί για να πάω στη δουλειά. Βγαίνω έξω, η ώρα ήταν 9 παρά και οι δρόμοι ήταν άδειοι. Ούτε πεζοί, ούτε αυτοκίνητα. Τίποτα. Ήταν πολύ τρομακτικό. Άδειος δρόμος λένε ότι σημαίνει αμηχανία ή αβεβαιότητα. Σαν να είσαι σε ένα σταυροδρόμι στη ζωή σου και να μην ξέρεις τι να αποφασίσεις. Τώρα, άδειος δρόμος και χωρίς παρουσίες, άλλοι λένε ότι σημαίνει ανησυχία για το μέλλον. Τι από όλα αυτά σημαίνει. Η αλήθεια είναι ότι σήμερα θα δω τον Αχιλλέα. Και έχω αγχωθεί λίγο. Δηλαδή, εντάξει, από τη μία ανυπομονώ πάρα πολύ να τον ξαναδώ. Αλλά από την άλλη, βρεθήκαμε πριν από 1 χρόνο για 4 μέρες μόνο. Δεν ξέρω αν το εννοούσε. Αν ήταν ένας ενθουσιασμός της στιγμής. Δεν ξέρω τι να κάνω. Κοίτα, καταλαβαίνω την ανησυχία σου. Αλλά αν θες την γνώμη μου, καλό είναι να μην ζούμε τη ζωή μας παπουθημένα. Τι εννοείς? Πολλοί άνθρωποι σκέφτονται πάντοτε τι θα μπορούσαν να είχαν πει, να είχαν κάνει από όλα όσα ήθελαν και όλο αυτό τους ακολουθεί χρόνια στη ζωή τους. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν θα ήθελα να ξυπνήσεις ένα πρωί και να σκεφτείς πίσω σου όλα αυτά που θα μπορούσαν να είχαν γίνει. Αν, για παράδειγμα, πήγαινες στο ραντεβού, τι θα γινόταν? Θα ήσασταν μαζί? Ή αν δεν είχε εμφανιστεί και σκεφτόσουν ότι καλά έκανες ότι δεν πήγες? Ή ακόμα χειρότερα, να είχε πάει το παιδί, τι θα σκεφτόταν αν δεν σε έβλεπε εκεί? Κατάλαβες? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, μαμά. Ωχ, κορίτσι μου. Με βοήθησες πολύ. Είμαι σίγουρη ότι θα πάρεις τη σωστή απόφαση. Και ό,τι και να γίνει, εγώ θα είμαι δίπλα σου. Σ' αγαπώ. Κι εγώ. Με καθυστεράζει πολύ να μιλάμε. Πρέπει να φύγω. Καλή δουλειά, ψυχή μου. Καλημέρα. Καλημέρα, ρε Άννη. Θα την αφήσω εδώ την παραγγελία. Όπου θες. Τι έχεις? Λίγο σκεπτική είμαι. Γιατί? Θα σε ρωτήσω τώρα ειλικρινά. Πες μου. Πες ότι είχες βγει με μια κοπέλα πριν 1 χρόνο, για 4 μέρες, περάσατε καλά και της είπες: θα ξαναβρεθούμε την ίδια μέρα, στο ίδιο μέρος, μετά από 1 χρόνο. Θα πήγαινες? Μάλλον όχι. Ούτε ξέρω να το θυμόταν και η ίδια, να σου πω την αλήθεια. Ευχαριστώ πολύ, μου έλυσε μια αμφιβολία που είχα. Πάντα στις υπηρεσίες σας. Θα τα πούμε το καλό. Καλή συνέχεια. Άμα σε ξαναχρειαστώ για συμβουλή. Τηλέφωνο. Καλή συνέχεια. Τσάου.
Για πες μου, τι ασχολείσαι? Έχω μαγαζί με ορθοπαιδικά και παριατρικά προϊόντα. Εσύ? Έχω τελειώσει αρχιτεκτονική. Εργάστηκα κάποια χρόνια Αθήνα. Τώρα είμαι εδώ και περιμένω απάντηση από ένα γραφείο στο Λονδίνο. Α, οκ. Άρα θα κάτσεις λίγο καιρό στην πόλη μας. Θα δείξει. Ζω για το τώρα και δεν σκέφτομαι το αύριο. Άκου αυτό. Δεν ξέρω γιατί σου είπα αυτή την ιστορία. Πολλές φορές στη ζωή έρχονται στιγμές ανεξήγητες, γιατί δεν έχουμε ολοκληρωμένη την εικόνα της ζωής μας. Και ίσως τελικά αυτή να είναι και η μαγεία της. Κάπου μέσα στο παρελθόν υπάρχει το παρόν, και κάπου μέσα στο παρόν το μέλλον. Υπάρχουμε μέσα στις ιστορίες που ποτέ δεν έχουμε ακούσει, όπως και άλλοι μέσα στις δικές μας ιστορίες. Να αγαπάς όλες τις στιγμές σου. Κρύβουν κάτι από το μυστήριο της ζωής. Ένα μέλλον που ακόμη δεν συνέβη, σε ένα παρόν που κρύβει μέσα του όλους τους χρόνους. Σ' αγαπώ πολύ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Πήρα απλά να σου πω ότι μου λείπεις και σ' αγαπάω. whole Milky Way. When you read poetry, time stops and the words fly. I don't care if the waves take you away from me tonight. I just want you to hold me tight in your arms. And I don't care if we are thousand miles away apart. I just want to be with you one more time.
Θυμάμαι κάθε λεπτό εκείνης της ημέρας. Τα αστεία σου, το φως στα μάτια σου καθώς σου μιλούσα για τα όνειρα και τις σκέψεις μου. Σε έναν χρόνο, στο ίδιο σημείο την ίδια ώρα. Το είπες με τόση σιγουριά που το πίστεψα. Αχ, τι αφελής που ήμουν. Ή μήπως ήθελα να το πιστέψω. Αυτή την ημέρα την περίμενα όσο τίποτα. Μετρούσα τις ώρες, τα λεπτά που θα σε ξαναέβλεπα. Ήμουν τόσο σίγουρη ότι θα ερχόσουν. Baby, I want you to be my lover for tonight. Join me and dance floor and feel the rhythm. Baby, do you want to dance until the lights out and the sunrise comes? Baby, do you want to dance until the lights out and the sunrise comes? We're on the dance floor and you hold me by the waist. You whisper in my ears that you want us to be together. Baby, do you want to dance until the lights out and the sunrise comes? Baby, do you want to dance until the lights out and the sunrise comes? Ίσως ήξερες ότι για εμένα ήσουν μια ανάσα φρέσκου αέρα σε μια περίοδο που πνιγόμουν. Ίσως αυτό να σε τρόμαξε. Σε τρόμαξε το γεγονός πως για εμένα η σημερινή ημέρα δεν ήταν απλά μια υπόσχεση. Εγώ πάντως σε ευχαριστώ. Πως το και για λίγο ήσουν μια γλυκιά δροσιά καλοκαιριού μέσα σε μια ζωή γεμάτη χειμώνες. Baby, do you want to dance until the lights out and the sunrise comes? I wanna die for you, I don't